Είναι από Ελλάδα. Είναι ένα διαστημικό ηχείο Bluetooth σε μια ακόμη πιο διαστημική τιμή και είναι το δεύτερο μέρος του ακόμη πιο διαστημικού giveaway που τρέχουμε για 15 συνεχόμενες εβδομάδες. Τι μου είπες? Να στο κάνω πιο λιανά, Έχεις δίκιο. Ήρθα από Ελλάδα, ναι, τι σου φαίνεται παράξενο? Καλά άκουσες. Και έλα να δούμε και να τσεκάρουμε μαζί ένα πολύ όμορφο Bluetooth ηχείο που πρώτον παίζει καλά, δεύτερον η τιμή του ρίχνει σαγόνια και τρίτον, εάν αισθάνεσαι ή ακόμη και αν δεν αισθάνεσαι τυχερός, μπορείς να το διεκδικήσεις γιατί έχω ένα ακόμη εδώ για σένα και θα γίνει giveaway. Δεύτερη εβδομάδα, δεύτερο giveaway σήμερα για το project 15 εβδομάδες, 15 δώρα για εσάς από το κανάλι μας, τον Unpackman, σε συνεργασία με το Kimstore.gr. Σε ευχαριστούμε πολύ Kimstore. Οπότε, μένεις εδώ να το δούμε μαζί και αν νομίζεις ότι είναι για σένα και σου κάνει, στο τέλος του βίντεο, όπως πάντα, θα σου πω από πού και πώς θα το αποκτήσεις στα 18,44 ευρώ κομπλέ με τα μεταφορικά και από Ελλάδα, έτσι. Είναι τσάμπα και στο λέω από τώρα, σε αυτή την τιμή το χτυπάς χθες. Είτε για σένα είτε για δώρο. Οκ. Πού πας, μη μου βιάζεσαι, πληροφορίες στο είπα στο τέλος του βίντεο, μαζί με τις πληροφορίες όμως και για το giveaway. Να σου πω τα απαραίτητα τεχνικά χαρακτηριστικά που πρέπει να γνωρίζεις, να το ακούσεις και να δεις πού και πώς θα το χρησιμοποιήσω εγώ. Λοιπόν, είναι το Reggie Space Station W38, η ποιότητά του για τα χρήματα που δίνεις, μιας και το λέει το όνομά του, είναι από άλλον πλανήτη. Έχει το τελευταίο, εάν θυμάμαι καλά, πρωτόκολλο Bluetooth 5.3 για καλύτερη ποιότητα ήχου, πολύ χαμηλή καθυστέρηση ή latency, εάν προτιμάς το αγγλικό, και οικονομία μπαταρίας. Μιας και είπα λοιπόν μπαταρία, να σου πω πως φοράει μία 1500 mAh που κατά την Reggie θα σου βγάλει περίπου 2 ώρες συνεχόμενης λειτουργίας στο 80% της έντασής του και φορτίζει μέσω Type-C από το 0 στο 100% σε περίπου 2 ωρίτσες και στο δείχνει κιόλας. Εκτός από τη λειτουργία Bluetooth μπορείς επίσης να παίξεις μουσική και από κάρτα μνήμης αλλά και από θύρα auxiliary, μιας και τις διαθέτει και τις δύο αυτές θύρες. Εδώ πέρα πάνω επίσης βλέπεις και τα κλασικά χειριστήρια που μπορείς να αλλάξεις το τραγούδι σου αλλά και να γυρίσεις από Bluetooth σε ραδιόφωνο και ράδιο λοιπόν το συγκεκριμένο. Η σύνδεσή του είναι πάναπλη παντού και η προδιαγραφή του μας λέει ότι είναι και True Wireless ή TWS. Πράγμα όμως που δεν δοκίμασα γιατί δεν θέλω να ανοίξω αυτό που θα πάει δώρο σε σένα. Επίσης είναι RGB, ακολουθεί το ρυθμό της μουσικής και έχει 5, εάν θυμάμαι, διαφορετικά χρωματικά modes. Είναι ελαφρύ με βάρος περίπου το μισό κιλό, 458 γραμμάρια για την ακρίβεια. Και πάμε σε αυτό που περιμένεις να το ακούσουμε, ρε Παναγιώτη, ναι. Έχει 2 ηχεία και απαγωγή αέρα στο πίσω μέρος. Και άντε, έλα πρώτα να τα ακούσει λίγο από το κινητό μου. Πώς σου φάνηκε? Μόνο 18 ευρώ κάνει, μην ξεχνιόμαστε. Και από Ελλάδα, όχι από Κίνα. Και έλα τώρα να δεις τη θέση που θα πάρει μπροστά από την οθόνη μου, ώστε να με συνοδεύει τόσο όταν βλέπω τις ταινίες μου. Εδώ τα πάει εξαιρετικά. Τα ποδόσφαιρά μου. Ταρίτα. Μωρόν. Με τον Δίας. Και ο Μεντίλ. Και ο Μωρό. Όσο και τη μουσική μου. Καλό δεν είναι? Λοιπόν, άκουσέ με. JBL δεν είναι ούτε πρόκειται να γίνει. Αλλά είναι τίμιο, πανέμορφο, ποιοτικό. Το ραδιοφωνάκι που έχει πάνω του δίνει μια υπεραξία και είτε είναι για σένα και σου κάνει, είτε το σκέφτεσαι για δώρο, στα 18,44 ευρώ κομπλέ με τα μεταφορικά και από Ελλάδα, δεν νομίζω να έχω να πω κάτι. Το χτυπάς χθες και πριν λήξει η προσφορά. Οδηγίες από πού και πώς θα σου έχω στο άρθρο μου μαζί με τις οδηγίες για το giveaway που είναι ελεεινά απλές όπως πάντα και άκουσέ τες λιγάκι για ακόμη μία φορά. Θα βαρεθείς να τις ακούς. 1. Εγγραφή στο κανάλι μου στο TikTok. 2. Εγγραφή στο κανάλι μου στο Instagram. Εφόσον λοιπόν είσαι εγγεγραμμένος και στα 2 μου τα κανάλια, τότε απλά μου γράφεις ένα σχόλιο εδώ στο TikTok, έτσι,
ό,τι γουστάρεις και αγαπάς για να μπορέσω να βγάλω τον νικητή. Και η κλήρωση πρώτα ο Θεός θα γίνει την 3η 10 Ιούνιου. Ωραία! Και πού θα τα βρεις όλα αυτά, έτσι? Μπες στο προφίλ μου εδώ στο TikTok. Πάτα πάνω στο Unpackman. Προχώρα σε όλα τα στάδια μέχρι να σε βγάλει στο unpackman.gr το site. Πάτα το μεγάλο και χορταστικό κουμπί που βλέπεις στη μέση και σου γράφει άρθρα βίντεο παρουσίασης προϊόντων και εδώ θα βρεις τη σημερινή αλλά και όλες μου τις παρουσιάσεις με πολλά και πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Και πού είσαι, μη μένεις μόνο σε αυτά, ψάξε και λίγο το site. Εγώ καθημερινά σου περνάω εκατοντάδες νέες σούπερ προσφορές για σένα. Κομπλέ, τέλεια. Παιδιά, μην ξεχνιόμαστε, έτσι. Like, share και τα λοιπά και μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια χαρά. Bye.